Γιώργος Παλιοφωνάκης, ο Νίκος λείπει γιατί έχει δουλειές, πάει να πάρει γουρούνες λέει. Είμαι εδώ με τα ξαδέρφια μου, τον Νικόλα και ένα αδελφό μου, το Φίλιππα και πάμε να φτιάξουμε ένα σπιτάκι που το έχουμε ήδη φτιαγμένο, να πείτε τη γνώμη σας και να μου γράψετε κάτω εκεί πέρα, κάτω στα τέτοια. Στα comments. Όχι. Κοιτάξτε, αυτό μην το κοιτάξτε. Ναι, εδώ πέρα είχαμε φτιάξει κάτι, αλλά μου έπεσε. Εδώ πέρα έχουμε βάλει, έχουμε φτιάξει ένα τόξο. Ωραία φίλε. Να το δείτε λίγο πιο καλά. Ναι, έχουμε φτιάξει και ένα κόντιο που είναι πολύ μυτερό. Να το. Γεια σας παιδιά. Δείτε το λίγο πιο καλά. Το τόξο. Σταμάτα! Έτοιμο. Ναι, Και γίνεται να το κάνουμε έτσι. και κύμα. Θα δοκιμάσουμε λίγο. Let's go. Wow! Μιλάμε τι έκανε. Κοιτάξτε. Θα χαλάσουμε την πίγκα, ήδη την έχουμε χαλάσει, θα το φτιάξουμε. Πάμε. Ωραία, φύγετε στην άκρη. Φίλιππε, κράτα λίγο, μην πατήσεις πράγμα. Με ακολούθαμε. Φτιάξουμε λίγο καλύτερα. Αν το είδατε, δεν το ανεβάσαμε, με λυσούλες και τέτοια. Το ανεβάσαμε. Το ανεβώ κι εγώ. Το ανεβώ κι εγώ. Όχι. Κάτσε εκεί. Με αυτό το μαχαίρι μπορείτε να το φτιάξετε καλά. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Έλα το Φίλιππ. Εδώ πέρα κάθομαι συνέχεια. Το βλέπει. Τι κάνεις, Γιώργο? Το Νικόλα το κάνω λίγο πιο μυτερό. Τι? Πιο μυτερό. Τι πιο μυτερό? Ποιο είναι αυτό? Τι πιο μυτερό? Πιο μυτερό το κάνω, το σπαθί. Το κοντάρι. Είναι πολύ καλό σας αυτό. Βλέπετε, μη μιλάς. Μη μας κάνεις και το μάγκα. Γιατί όμως κρατάει? Για να κονίσει, θα δει. Ωραία. Δεν είναι πολύ μυτερό. Γιατί θέλεις το κάνεις μυτερό? Για να καρφώνει καλά. Έχω εδώ πέρα κάτι θαυμαστές. Θα μου κάνουν κάποιες δουλειές. Το σπαθί είναι αυτό. Όχι. Γιατί το κάνεις Κοντάρι. μυτερό? Κοντάρι Γιατί είναι το κάνεις κόντιο. Δεν είπες κοντάρι. Εντάξει, κοντάρι και κόντιο το ίδιο κάνει. Γράψτε στα comments ότι είναι το ίδιο, αν είναι το ίδιο. Και τι το θέλεις? Τι το θέλεις να το κάνεις? Για να δείξω βίντεο. Να το καρφώσω. Ωραία. Πρέπει να το κάνουμε λίγο πιο βίντεο. Έτσι. Μου έσπασε. Βλέπετε και από πάνω. Μη μιλάς, λέμε.
βάλω το σέρμα από κάτω. Βλέπετε. Βλέπετε, παιδιά. Βλέπετε, παιδιά, πώς είναι. Να. Φτιάξαμε. Είναι λίγο μυτερό, γιατί η μαμά μου δεν με αφήνει. Αν το δει θα μου το πάρει, αν είναι πολύ μυτερό. Που μόλις έρχεται. Δεν έρχεται. Εγώ άκουσα κάτι να έρχεται. Γι' αυτό.